Ρίτα. Είναι αλήθεια αυτό που μου είπε ο Λουκάς? Αλήθεια είναι. Εσύ πώς το ξέρεις? Εγώ της το είπα. Γιατί δεν μου το είπες, Αμαλία? Ρε αγάπη μου, είναι γυναικείες κουβέντες αυτές. Η Εύα πώς ειδοποιήθηκε? Εσύ της έστειλες μήνυμα? Όχι μπαμπά. Όχι, δεν θα το έκανα ποτέ αυτό, το ξέρεις. Εγώ σε πιστεύω. Το θέμα είναι αν θα σε πιστέψουν οι άλλοι. Ήρθε ήδη από εδώ ο Μάνος και με ξεφτέλησε. Και προσπάθησα να του εξηγήσω, αλλά δεν ακούει τίποτα. Εσύ στη θέση σου θα άκουγες κάτι? Να δούμε λίγο και τα θετικά αυτής της ιστορίας. Έχουμε 2-2. Ξεφορτωθήκαμε και τον Μάνο και την Εύα. Έχεις συνειδητοποιήσει τι λες? Καταλαβαίνεις τι θα επακολουθήσει? Δεν αντιπιστεύει κανείς πια. Μα δεν το έκανα εγώ. Δεν είχα πρόθεση να παρασύρω το Μάνο σε τίποτα. Σιγά με το παρασύραμε το ανήλικο. Αμαλία. Σιγά σιγά θα μας πει ότι τον αποπλανήσαμε κιόλας. Δεν ήθελα να βλάψω κανέναν. Ήθελα μόνο να τον αποχαιρετήσω, μπαμπά. Ήθελα να αποχαιρετήσω ένα κομμάτι της ζωής μου, μόνο. Σε πιστεύω, Μελίτα. Οι άλλοι όμως σου άνοιξαν την αγκαλιά τους, σε έβαλαν στην παρέα τους. Και τώρα σε θεωρούν υπεύθυνη. Δεν το ξέρω. Το ξέρω, τελείωσα πια για αυτή την παρέα. Δεν ήθελα να τους χωρίσω. Δεν ήθελα. Δεν ειδοποίησα εγώ την Εύα. Ποιος την ειδοποίησε, αγάπη μου? Δεν ξέρω, μαμά, δεν ξέρω. Αλλά δεν πρόκειται να ησυχάσω αν δεν μάθω. Γιατί εκτός από τις ζωές των άλλων, αυτό το μήνυμα διέλυσε και τη δική μου τη ζωή. Αν δεν είχε στελεί αυτό το μήνυμα, δεν θα είχε συμβεί τίποτα απολύτως. Τίποτα, τίποτα. Πάντως, αν μάθετε ποιος ειδοποίησε, πείτε το και σε μένα. Γιατί? Για να του δώσει συγχαρητήρια του ανθρώπου.